Σήμερα, στο Virtual Journey θα ταξιδέψουμε στη γη, το Grand Canyon. Το Grand Canyon βρίσκεται στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και στα ελληνικά το όνομά του είναι Μεγάλο Φαράγγι. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε το Grand Canyon σε τρισδιάστατη μορφή, βλέποντας πως είναι πολύ μεγάλο. Το Grand Canyon, που σημαίνει Μεγάλο Φαράγγι, είναι ένα μακρύ φαράγγι που σμιλεύτηκε από το ποταμό Κολοράντο και βρίσκεται στην πολιτεία της Αριζόνα των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Στις επόμενες καρτέλες ακολουθούν ερωτήσεις κατανόησης. Θα πρέπει να τις απαντήσετε με το νου. Στο τέλος της ερώτησης, αφού πέρασουν κάποια δευτερόλεπτα, θα δοθεί η σωστή απάντηση. Το παιχνίδι είναι ως εξής. Εάν απαντήσετε σωστά, κερδίζετε 10 πόντους. Εάν όχι, δεν κερδίζετε τίποτα. Μόλις τελειώσουν όλες οι ερωτήσεις, θα πρέπει να έχετε μαζέψει τουλάχιστον 20 πόντους και άνω. Το μεγαλύτερο μέρος του αποτελεί το Εθνικό Πάρκο του Grand Canyon, ένα από τα πρώτα εθνικά πάρκα των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Έχει μήκος 446 χιλιόμετρα, πλάτος που κυμαίνεται ανάμεσα στα 6,5 και 29 χιλιόμετρα και βάθος που φτάνει το 1,83 χιλιόμετρα. Πριν από τον αποικισμό της Αμερικής από τους Λευκούς, στην περιοχή ζούσαν Ιθαγενείς, Αμερικανοί, οι Πουέμπλος ή Ανάσαζοι, που από το 1200 π.Χ. έφτιαχναν τα καταλύματά τους μέσα στις σπηλιές του φαραγγιού και θεωρούσαν το φαράγγι ιερό. Ο πρώτος Ευρωπαίος που αντίκρισε το Grand Canyon ήταν ο Ισπανός Γκρασία Λοπές ντε Καρντένας το 1540. Τα τελευταία 2 δισεκατομμύρια χρόνια ο ποταμός Κολοράντο και οι παραπόταμοι του έσκαψαν ένα-ένα τα επίπεδα του υψηπέδου του Κολοράντο, σχηματίζοντας το Grand Canyon. Πρόσφατες έρευνες έδειξαν πως ο ποταμός Κολοράντο πήρε τη σημερινή του μορφή 17 εκατομμύρια χρόνια πριν.